Καλησπέρα. Θέλω να πω ότι δεν μιλάω εξ ονόματός μου, μιλάω σαν εκπρόσωπος των θέσεων 14 τοπικών συλλόγων και όλων των συλλόγων γονέων και κηδεμόνεων που είναι 27 της περιοχής μας. Άρα δεν είναι προσωπική υπόθεση, είναι μια συλλογική υπόθεση των κατοίκων της Κάτζας, η οποία και ευρύτερα της Παλίνης, η οποία κρατά διεκδικητικά από το 1993 μέχρι σήμερα, σταθερά διεκδικώντας να μην μετατραπεί το κτήμα Καμπά σε ένα τεράστιο μολ, το οποίο θα έχει πολύ σοβαρές επιπτώσεις όχι μόνο στην περιοχή της Παλίνης, αλλά ευρύτερα στην περιοχή των Μεσογείων. Θα ήθελα να ξεκινήσω με αυτή τη φωτογραφία για να αποδείξω ότι ο χώρος δεν είναι χωρίς τη δική του γνώμη. Το κτήμα Καμπά είναι ένα ιστορικό μνημείο της περιοχής της Ανατολικής Αττικής, μοναδικό αγροτοβιομηχανικό συγκρότημα, το οποίο έχει αποθανατήσει ο Θεόφιλος στη λειτουργία του σε αυτή τη φωτογραφία που σας δείχνω. Αυτό το συγκρότημα δημιουργήθηκε το 1875 από τον Ανδρέα Καμπά και το οποίο άλλαξε τη φυσιογνωμία της παραγωγής στην περιοχή των Μεσογείων. Και άλλαξε τη φυσιογνωμία της παραγωγής γιατί μπορούσε πια στις αποθήκες του εργοστασίου να αποταμιευθεί η παραγωγή του μούστου. Αυτό διαμόρφωσε ένα κίνητρο στους αγρότες της περιοχής να καλλιεργούν όλο και περισσότερα αμπέλια, γιατί είχαν σίγουρη την πώληση και όχι την καταστροφή του προϊόντος τους. Το εργοστάσιο Καμπά δημιουργήθηκε με το μεράκι του Ανδρέα Καμπά από Γάλλους αρχιτέκτονες που είδαν με ιδιαίτερη φροντίδα τα ζητήματα της εινοποίησης, αυτό είναι το εσωτερικό του εργοστασίου και εξωτερικό, τα ζητήματα της εινοποίησης, τα ζητήματα της παρασκευής μπράντι, τα ζητήματα των εξαγωγών. Οι φωτογραφίες που σας δείχνω είναι από το 1965. Αυτό το εργοστάσιο λοιπόν, με τη δημιουργία του αεροδρομίου στα Σπάρτα, του καινούριου αεροδρομίου, αποτέλεσε ένα πόλο έλξης των επενδυτών σε εισαγωγικά. Γιατί διαμορφώθηκε στη συμβολή των δύο μεγάλων οδικών αξώνων να υπάρχει μια έκταση 450 στρέμματα ενιαίας ιδιοκτησίας. Αυτή από τη μελέτη Λουκάκη του Πάντιου Πανεπιστημίου χαρακτηρίστηκε τεχνολογικό πάρκο και ούτε αυτή προέβλεπε να διασωθεί ο αγροτοβιομηχανικός της παραγωγικός χαρακτήρας. Με αποτέλεσμα το 1997, όταν πια οι μεγάλοι οδικοί άξονες, η Αττική Οδός ήταν πια να κατασκευαστεί, οι μεγάλες τεχνικές εταιρείες του άκτορα της ελληνικής τεχνοδομικής της ΤΕΒ της Εργάς ενδιαφέρθηκαν να αποκτήσουν αυτό το κομμάτι γης που διέγνωσαν ότι θα έχει μια πολύ σημαντική εμπορική αξία. Αυτό υιοθετήθηκε από τον Οργανισμό της Αθήνας σε Επιπουργίας Λαλιώτη και ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο για έγκριση, γιατί ακολούθησε τη νομική διαδικασία η οποία προέβλεπε τη σύμφωνη γνώμη της τοπικής κοινωνίας. Η τοπική κοινωνία αντέδρασε, η νομαρχία έκανε προσφυγή και η πρόταση του Υπουργείου που είχε γίνει εντωμεταξύ νόμος κατέπεσε. Εκδικητικά η εταιρεία τότε καταργεί
τους ιστορικούς αμπελώνες, αυτό που ανέφερε η Ελένη. Δηλαδή είχαμε αμπελώνες 100 χρόνων, το εργοστάσιο λειτουργούσε, οι αμπελώνες μάλλον υπήρχαν από το 1880 μέχρι το 2000, που η Ελάκτορ τους κατέστρεψε και χρησιμοποίησε τον χώρο σαν χώρο εναποθήκευσης αδρανών υλικών. Το κύριο επιχείρημα που κερδίσαμε τότε την προσφυγή στο ΣΤΕ ήταν η ύπαρξη αυτών των ιστορικών αμπελώνων και τις σημασίες που είχαν για τη διαμόρφωση της εικόνας της περιοχής. Δυστυχώς, για να δείτε την εικόνα του εργοστασίου με τη φροντίδα της Ελάκτορ, ήταν αυτή. Αδρανή υλικά και τεράστιες εκχρωματώσεις. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ήταν άλλη μια εικόνα αποσάρθρωσης του εργοστασίου και του διατηρηταίου σταθμού του τρένου που ερχόταν από το Λαύριο και κατέληγε στην Αθήνα. Ήταν αυτοί είναι οι αμπελώνες, ήταν οι αμπελώνες, αυτό έχει καταστραφεί, η Βίλα Καμπά, την κατέστρεψαν. Η Βίλα Καμπά που την ξέρουμε από πολλές ελληνικές ταινίες και παραγωγές, όλος αυτός ο χώρος. Αυτός ήταν ο σταθμός που εξυπηρετούσε τη διαδρομή του τρένου από το Λαύριο στην Αθήνα, το Θηρίο. Αυτός είναι ο σταθμός όπως έγινε μετά τις εκχρωματώσεις. Μέσα σε 2 χρόνια είναι η διαφορά των φωτογραφιών. Αυτό ήταν το στρατόπεδο που δημιούργησαν στη θέση των αμπελώνων. Αυτή ήταν η καμένη γη. Μετά από αυτή την εικόνα, μεσολαβεί η έκδοση των ζωνών οικιστικού ελέγχου που προβλέπουν για αυτή την περιοχή χρήσεις K1, δηλαδή αναπτυγμένες τεχνολογικές, αλλά σημειώστε αυτό, δεν ικανοποιούν την απέτηση της Ελάκτορ να έχει χρήση εμπορικού κέντρου. Δηλαδή έχουν χρήσεις γραφείων, εγκαταστάσεων ανεπτυγμένης τεχνολογίας, αλλά δεν έχουν χρήσεις εμπορικού κέντρου. Προσπαθώντας να αντιμετωπίσει τη συμμετοχή των κατοίκων και να την βάλει στο περιθώριο, η εταιρεία καταφεύγει σε μια λύση, ανασύρει μια λύση προκειμένου να κατασκευάσει το μολ από τις περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης παραγωγικών δραστηριοτήτων, της ΠΟΑΠ. Αυτή ήταν μια χωροταξική πρόβλεψη για τη δόμηση περιοχών πάρα πολύ απομακρυσμένων από περιοχές κέντρου, έτσι ώστε να μην επιβαρυνθεί η τοπική κοινωνία από τα έξοδα ανάπτυξης μιας περιοχής που είναι πάρα πολύ μακριά. Καταφέρνουν λοιπόν και περνούν δίπλα στον οικιστικό ιστό μια τέτοια χωροταξική διάταξη. Και την περνάνε μόνο και μόνο για να μην μπορεί να παρέμβει η τοπική κοινωνία, γιατί δεν προβλέπεται συμμετοχή του Δήμου πια, γνωμοδότηση μόνο της νομαρχίας, προβλέπεται έγκριση από τα ανώτερα κλιμάκια και η απόδοση των κοινοχρήστων περιορίζεται στο 50% αντί το 65% που όφιλε. Αυτή τη διάταξη καταφέρνουν και την περνούν, αντιδρούν οι κάτοικοι, παρουσιάζεται σαν πρόταση στο Δήμο το 2007, από το 2007 μέχρι το 2009 οι κάτοικοι, οι φορείς, οι αριστερές οργανώσεις αντιδρούν, είχαμε ματαιώσεις δημοτικών συμβουλίων, είχαμε συγκρούσεις, είχαμε αποκλεισμό της συνεδρίασης, αλλά τελικά, παρά τις δικές μας προσπάθειες, υιοθετείται από την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία όχι μόνο το υιοθετεί, αλλά το επισπεύδει κιόλας σε βάρος άλλων προβλημάτων του Δήμου. Γίνεται νόμος και το 2011 πια αυτή η περιοχή, σε αυτή την περιοχή έχει οριοθετηθεί ΠΟΑΠ και η χρήση της είναι εμπορικό κέντρο 90.000 δομημένων τετραγωνικών. Αυτή η επίδρα
τώρα έχει έρθει στο Δήμο για έγκριση η μελέτη πολεοδόμησης. Βρισκόμαστε λοιπόν σε μια πάρα πολύ κρίσιμη φάση. Στη φάση που ή θα το ματαιώσουμε ή θα το δέσουμε ακόμα περισσότερο στο κερδοσκοπικό παιχνίδι που κάνει αυτή τη στιγμή η εταιρεία Actor. Γιατί φυσικά δεν πρόκειται να λειτουργήσει το εμπορικό κέντρο, προσδίδει αξία στη γη και πρόσθετη αξία στη γη προκειμένου να το πουλήσει σε βάρος της τοπικής κοινωνίας και σε βάρος όλων των σχεδίων που είχαμε κάνει σαν κοινωνία για αυτό το χώρο, που βλέπαμε να αναπτύσσονται εναλλακτικές χρήσεις συμβατές με το περιβάλλον. Θα θέλω να υποσημάνω και κάτι άλλο, ότι αν τελικά κερδοσκοπώντας κάποιος κατασκευάσει ένα μολ, η πρόβλεψή του είναι ότι για να μπορέσει να επιβιώσει οικονομικά θα πρέπει να έχει καθημερινή επισκεψιμότητα γύρω στις 30.000, οι οποίοι θα είναι διασκορπισμένοι στον οικισμό. Φυσικά δεν πρόκειται να την έχει. Φυσικά η εξέλιξη αυτών των κέντρων είναι άρια και λύφη. Αλλά είναι... Θα φτιάξουν και τρένα και αεροπλάνα και αυτά. Είναι για μελλοντικά χειροστάσια. Τα έχουν πάντως ως στοιχεία για την αξία της εταιρείας. Μα κυρία Πορτόλη, όταν η Σόφια έχει 5 μόλ, που οι Βούλγαροι δεν έφεραν. Αλλά εμείς έχουμε το μεγαλύτερο, τα περισσότερα τετραγωνικά ανακάτοικο σε μόλ στην Ελλάδα. Εγώ κάνω μια πρόβλεψη στο μέλλον. Μπορεί να έχω λάθος. Αλλά είναι η δικιά μου πρόβλεψη. Ότι προοπτικά, ας πούμε, θα γίνουν άδεια και λύφη άλλους είδους δραστηριότητα. Τελειώνοντας, θέλω να πω όμως ότι με τον αγώνα μας οι κάτοικοι καταφέραμε να το κηρύξουμε διατηρηταίο. Και σήμερα το εργοστάσιο Καμπά, που δημιουργήθηκε το 1878 από οραματιστές ανθρώπους, είναι διατηρηταίο με περιβάλλοντα χώρο 23,5 στρέμματα, αυτό το χώρο που βλέπετε, και μένει στα χέρια τα δικά μας και στις γενιές που θα έρθουν το πώς θα το αξιοποιήσουν. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει η Επιτροπή Κατοίκων Ακαδημίας Πλάτωνος και να ετοιμάζεται ο κύριος Διάκος από την Αττική ΣΟΣ. Ωραία, θα το διορθώσουμε κύριε Διάκο. Αττική περιβάλλον. Αττική περιβάλλον ΣΟΣ. Συγγνώμη κύριε Διάκο, θα το διορθώσουμε. Αυτό διορθώνει. Έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Ανοίξτε το. Αν θέλετε σας παρακαλώ. Ναι, ονομάζομαι Κική Βάσου. Είμαι μέλος της Επιτροπής Κατοίκων Ακαδημίας Πλάτωνα. Ευχαριστούμε πολύ που μας δώσατε το λόγο. Θα ήθελα να με διακόψετε ακριβώς τα 5 λεπτά, γιατί αν παρασυρθώ από την παρουσίαση της περίπτωσης της Ακαδημίας Πλάτωνα θα χρειαστώ κι εγώ μια ημερίδα, όπως πιστεύω ότι χρειάζονται και όλοι όσοι παρουσίασαν μέχρι τώρα τις δικές τους περιπτώσεις και όσοι θα τις παρουσιάσουν. Εμείς έχουμε μια εμπειρία η οποία ξεκινάει από το 2004 τους Ολυμπιακούς, άρα δηλαδή πριν από το νέο Ρουσουά και τους μνημονιακούς νόμους, και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Και θα ήθελα να πω ότι εδώ η δικιά μας εμπειρία καλύπτεται απόλυτα από την ουσία της τοποθέτησης της πρώτης εισηγήτριας, η οποία είπε κάποια στιγμή ότι δεν μπορώ να αναφερθώ στο ρυθμιστικό αν δεν αναφερθώ στο χωροταξικό. Και εμείς με βάση την εμπειρία μας στο χωροταξικό νόμο θα συμπληρώσουμε και σε άλλους νόμους, όπως παραδείγματος χάρη είναι ο νέος οικοδομικός κανονισμός. Και για να γίνω πραγματικά συγκεκριμένη, η περιοχή μας, λόγω του ότι περικλείεται από μεγάλους κυκλοφοριακούς άξονες όπως είναι η Λεωφόρος Αθηνών και η Κηφισού, και ταυτόχρονα διαθέτει έναν σημαντικό
ιστορικό και πολιτισμικό πόρο, όπως είναι ο αρχαιολογικός χώρος της Ακαδημίας Πλάτωνος, που έχει βέβαια αφαιθεί σε εγκατάλειψη και το τελευταίο διάστημα έχει πάρει μία δημοσιότητα λόγω του αγώνα των κατοίκων, έχει προκαλέσει το ενδιαφέρον επενδυτών και, όπως είπα, διαχρονικά, όχι μόνο το τελευταίο διάστημα. Επόμενα, εμείς θα σας πω δύο πράγματα που κάναμε. Όταν προσφύγαν 410 κάτοικοι και έμποροι της Ακαδημίας Πλάτωνα από τη μια μεριά και περίπου 35-40 από το Περιστέρι, ανάμεσα στους οποίους ο Δήμαρχος και Δημοτικοί Σύμβουλοι του Περιστερίου, ενάντια στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων του νέου μολ στην Κηφισού, με εμβαδόν 55.000 τετραγωνικά μέτρα πάνω από τη γη, στο πρώην εργοστάσιο, στη γη του πρώην εργοστασίου Μουζάκη. Το κάναμε τον Ιούλιο του 2014, ενώ συζητιόταν στη Βουλή το νέο Ρουσουά, αλλά δεν είχε ψηφιστεί ακόμα. Όταν ευαρεστήθηκε το ΙΠΕΚΑ να μας απαντήσει, η απάντησή του ήταν η εξής τεχνική, ότι απορρίπτεται η ένσταση του Περιστερίου, γιατί όταν πάρθηκε η απόφαση έγκρισης των περιβαλλοντικών όρων, δεν ίσχυε το νέο Ρουσουά, το οποίο εμείς συνδυάζαμε για να πούμε ότι πρέπει να γίνουν ορισμένα πράγματα, αλλά ίσχυε το παλιό. Εδώ θέλω να πω το εξής δηλαδή με αυτό, ότι και το νέο Ρουσουά, όταν θέλουν να κάνουν κάτι, επειδή είναι νόμος γενικών κατευθύνσεων, που άλλα καλύπτει, αλλά δεν τα καλύπτει εξ επίτηδες και διαπνέεται από αντιφάσεις, αποδεικνύεται ότι ούτε και αυτό τους κάνει, δεν τους επαρκεί. Πάμε μετά παραπέρα. Έδωσε εντολή το Συμβούλιο της Επικρατείας να έρθει ένα προεδρικό διάταγμα για τους όρους δόμησης στο Μουζάκι. Επειδή δεν ξέρανε πώς να το πάνε, χρησιμοποιήσανε το νέο οικοδομικό κανονισμό και κανένα άλλο εργαλείο για να μπορέσουν να δώσουν πράσινο φως στο μολ. Με αυτό θα ήθελα να πω το εξής, ότι σαφώς η ημερίδα και η προσπάθεια για ένα νέο Ρουσουά, όπως εδώ αναπτύχθηκε και από τους κεντρικούς εισηγητές και από άλλους, είναι καθοριστική, αλλά θα είναι παντελώς ημιτελής εάν δεν συνδυαστεί με έναν οποιονδήποτε τρόπο λογικό αλλά και συγκεκριμένο. Ο ρεαλισμός δεν μπορεί να είναι μια ζωή ουτοπία και το συγκεκριμένο να είναι μια ζωή τα μικρά και με την αναδιάρθρωση του άλλου πλαισίου που πολύ καλά περιέγραψε η κυρία Καραμανό, όπως είναι ο χωροταξικός, πολεοδομικός και ο ΝΟΚ. Ή και άλλοι νόμοι βέβαια, τα δασικά κτλ. Εγώ μιλώντας βιωματικά, για αυτά τα δύο πλαίσια παράλληλα θα ήθελα να σας βάλω τον προβληματισμό μας, οπότε και οι διοργανωτές και ό,τι προκύψει και το κίνημα να τα δούμε κάπως πιο συντεταγμένα και πιο ολοκληρωμένα και όχι τόσο αποσπασματικά το ένα από το άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν μπορούμε να συμβάλλουμε και οικονομικά με ένα ελάχιστο ποσό, εκεί πέρα υπάρχει ένα κουτί για κάποια έξοδα της ημερίδας αυτής, ελάχιστο επαναλαμβάνω ποσό. Τον κύριο Διάπτη παρακαλώ, από το Αττική Περιβάλλον ΣΟΣ. Γεια χαρά σας. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε ότι η Αττική Περιβάλλον ΣΟΣ είναι από τα ιδρυτικές οργανώσεις των ελεύθερων χώρων. Είναι μέλος του Περιβαλλοντικού Πολιτείου και δεν αποτελεί, έτσι επειδή ακούστηκε, από την πρόσφατη ιδιότητα που έχω προσπαθώντας να εκπροσωπήσω στο μέτρο του δυνατού τα κινήματα στην σημερινή κυβέρνηση και ειδικότερα στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, κάτι διαφορετικό.
Πρώτα να αισθανθώ πάρα πολύ άσχημα από το γεγονός ότι σήμερα γίνεται μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση από τους φίλους της φύσης και το φίλο μας τον Κώστα Φωτεινάκη, η οποία ξεκινάει από το Μουσείο της Ακρόπολης με τον τίτλο «Ο παππούς Ηριδανός και με τα μοντέρνα παραμύθια», όπου υπάρχει μια ολόκληρη πορεία στην ομορφιά της Αθήνας. Διότι εκτός από τα αρνητικά θα πρέπει κάποια στιγμή να βλέπουμε και κάποια θετικά που έχει η πόλη μας και η περιοχή μας. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή γίνεται ένας ωραίος περίπατος που δυστυχώς συνέπεσε και κάποιες υποχρεώσεις ή κάποιες προτεραιότητες μας υποχρέωσαν να βρεθούμε εδώ. Το δεύτερο θέμα που θέλω να επισημάνω είναι το θέμα του ρυθμιστικού σχεδίου. Πρέπει να ξεκαθαρίσω εγώ τουλάχιστον προσωπικά ένα θέμα. Το ρυθμιστικό σχέδιο το οποίο πρέπει να επιδιώξουμε τώρα πρέπει να επικαιροποιηθεί με βάση την υφιστάμενη σήμερα κατάσταση που δεν είναι η ίδια με την πρώτη κρίσης εποχή. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε κάποια πράγματα τα οποία ζητάμε από κρατικές επενδύσεις να γίνουν. Έγινε μία επιλογή να αναπτυχθούν οι δασικοί χάρτες της Αττικής, προκειμένου είναι σχεδόν έτοιμοι και κάποιοι από αυτούς θέλουν μια επικαιροποίηση. Ξέρετε πόσο θέλει ο κάθε ένας από αυτούς τους χάρτες ως κόστος για να αναρτηθεί? 150.000. 8 τομείς της περιφέρειας Αττικής, πολλαπλασιάστε το, να δείτε το κόστος. Και πρέπει να πας σε αυτή. Είναι έτσι και σας το λέω εξ εγκύρων πηγών. Δηλαδή το διαχειρίζομαι, για να σας δώσω να καταλάβετε. Διότι προσπαθώ μέσω των δασικών χαρτών τουλάχιστον να υπάρξει η οριογραμμή του δάσους, έστω και αν υπάρχουν κάποιες ενστάσεις για οποιασδήποτε τρύπες μέσα εκεί. Λοιπόν, είναι έτσι το κόστος, η ψηφιακή του ανάρτηση, ο χρόνος που απαιτείται, οι δυνατότητες που υπάρχουν είναι στο ύψος αυτό. Συν το συνδυασμό ότι σε περίπτωση κατά την οποία υπάρξουν οι ανάγκοι ενστάσεων πρέπει να συσταθούν επιτροπές. Οι οποίες επιτροπές, επειδή δεν φτάνουν, πρέπει να ανατεθούν σε γραφεία. Και τα γραφεία αυτά θα εξετάσουν τις συγκεκριμένες αυτές, ενστάσεις, όχι βεβαίως αμυστή. Πάμε λοιπόν σε αυτή την κυβέρνηση που αντιμετωπίζει αυτά τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει και της λέμε δώσε μας λεφτά. Και έρχεται ο κύριος Καλαφάτης, ο οποίος το πράσινο ταμείο το οποίο έπρεπε να εξυπηρετεί συνολικά τις ανάγκες για την προστασία του περιβάλλοντος και τις οποιασδήποτε οικολογικές παρεμβάσεις και περιορίζει το ποσό από το πράσινο ταμείο το 5% σε 2,5%. Και κάνουμε προσπάθεια να πείσουμε τον σημερινό Υπουργό Ανάπτυξης, διότι εμείς είμαστε κίνημα, τουλάχιστον να μετατρέψει ξανά το 2,5% σε 5% για το Υπουργείο Περιβάλλοντος για να μπορέσουμε να έχουμε πόρους να κάνουμε κάποιες δραστηριότητες. Δεύτερο θέμα. Ο υποφαινόμενος είναι αυτός που έβγαλε την απόφαση για την, για την κατεδάφιση του Μπάκλητον. Το ξέρει η κυρία Βαφέτη. Προσπαθούμε να το κάνουμε. Δύο επιλογές. Η μία επιλογή δεν είναι να πείσουμε το πλειοψηφόν κόμμα, διότι δεν είναι έτσι. Υπάρχει και στο πλειοψηφόν κόμμα. Αλλά παντού, γενικά και στην περιοχή και στους περιξδήμους υπάρχει μια λογική μη κατεδάφιση του Μπάκλητον λόγω των πολιτικών δραστηριοτήτων που έχει. Άρα πρέπει να έχεις κάποια συνένεση της κοινωνίας για να μπορέσεις να προχωρήσεις σε κάποιες επιλογές. Και το δεύτερο, βρισκόμαστε ήδη σε μια διαδικασία με το σημερινό Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, ώστε να καταφέρουμε να λύσουμε το θέμα της ιδιοκτησίας που χρόνια τώρα ταλανίζει το Μητροπολιτικό Πάρκο Γουδί και να του δώσουμε τουλάχιστον τη θεσμική του πλήρη διάσταση στο επίπεδο του Μητροπολιτικού. Πριν από λίγο ακούστηκε αυτές τις μέρες κάποια πράγματα σε ό,τι έχει σχέση με το γήπεδο της ΑΕ. Λοιπόν, το γήπεδο της ΑΕ. Ο συγκεκριμένος υπουργός έβγαλε συγκεκριμένη ανακοίνωση στην οποία επεσήμανε ότι ναι μεν μπορεί η ΑΕΚ να έχει το γήπεδό της στη συγκεκριμένη περιοχή, πλην όμως δεν είναι δυνατόν να μην λαμβάνονται υπόψη οι περιβαλλοντικές προεκτάσεις, να παίρνει υπόψη η κινηματική βιωσιμότητα της περιοχής
τα συμφέροντα των μικρομεσαίων εμπόρων και επιχειρηματιών της περιοχής μέσα από τη διαμόρφωση ενός μόλ το οποίο διαφαίνεται. Με βάση αυτή την ανακοίνωση, η επίσημη επίτροπος, η οποία πήγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, εν γνώση του Δημάρχου, ζήτησε μία αναβολή για να υπάρξει ρύθμιση. Η αναβολή από το Συμβούλιο της Επικρατείας απερίφθη. Και βεβαίως έγινε συζήτηση. Σε μια τέτοια περίπτωση, η κυρία Καραμανόβ το ξέρει καλύτερα και από μένα, διότι έχει την ιδιότητα της Συμβούλου της Επικρατείας, ήταν προφανές ότι η επίτροπος, η οποία θα μιλούσε για λογαριασμό του Δημοσίου, έπρεπε να υπερασπίσει το υφιστάμενο νομικό καθεστώς εξ αντικειμένου. Και ήταν ιδιαιτέρως σεμνή. Σας ενημερώνω όμως, και το ξέρει ο Δήμαρχος, έφυγε αύριο το μεσημέρι στις 4 η ώρα στα γραφεία του αναπληρωτή Υπουργού υπάρχει συνάντηση μεταξύ του Δήμου της Νέας Φιλαδελφίας και του αναπληρωτή Υπουργού Περιβάλλοντος για να γίνει η απαιτούμενη νομοθετική ρύθμιση για την αλλαγή των συγκεκριμένων δεδομένων. Μην εκτιμάτε ότι είναι τόσο εύκολο, αγαπητοί φίλοι και φίλες, να αντιμετωπίσεις σήμερα μία κατάσταση η οποία υπάρχει στο Υπουργείο. Εάν σας ενημερώσω παραδείγματος χάρη ότι υπήρχαν υπηρεσίες που όταν μπήκε η νέα κυβέρνηση στο Υπουργείο του Περιβάλλοντος δεν βρήκαμε στα κομπιούτερ ούτε τα φορμάτ. Εάν σας ενημερώσω παραδείγματος χάρη ότι η απόφαση η οποία βγήκε για αναστολή σε κάποια πράγματα για τις σκουριές συνοδεύεται με τρισέλιδο ενημερωτικό σημείωμα της υπηρεσίας η οποία αρνείται την απόφαση η οποία παρά τα αυτά εξεδόθη για τις σκουριές και δίνει αυτούσια τα επιχειρήματα στον επιχειρηματία για να προσβάλλει αυτή την απόφαση, αντιλαμβάνεστε σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε. Τι χρειάζεται λοιπόν εδώ? Αυτό που γίνεται σήμερα. Χρειάζεται σήμερα τα κινήματα να πιέζουν, να διεκδικούν, να κριτικάρουν και αυτή την κυβέρνηση για να μπορέσει να διαμορφωθεί το κατάλληλο κλίμα ώστε όποιοι εκεί έχουν την διάθεση να λειτουργήσουν κινηματικά να έχουν την ευχέρεια να επιβάλλουν κάποιες απόψεις οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Και κλείνω λέγοντας, έναντι οικονομική κρίση, 2 ο μεγάλος αριθμός μεταναστών οι οποίοι πρέπει να ενταχθούν κοινωνικά μέσα στο κοινωνικό μας σύνολο, και 3 οι ήδη διαμορφωμένες καταστάσεις οι οποίες υπάρχουν, κατά την ταπεινή μου γνώμη, όσο με παίρνει να καταλαβαίνω ως νομικός περιβάλλοντος, αλλά και χρόνια περίπου 35 στο κίνημα το περιβαλλοντικό, μου δίνει την λογική ότι ίσως κάποιες σκέψεις, οι οποίες είναι πολύ ωραίες και πολύ οραματικές και οι οποίες εκφράστηκαν από τις εισηγήσεις, τις οποίες προσυπέγραφα 20 και 25 χρόνια,